Η Ένωση Μωμόγερων Λιμνοχωρίου Βαλτόνερων και Αναργύρων, οι Τσαγούσιδες, θα παρουσιάσουν το εθιμοτυπικό ποντιακό δρόμενο, οι Μωμόγεροι, τις ακόλουθες ημερομηνίες. 23 Δεκεμβρίου στις 8, στην πόλη της Φλόρινας. 27 Δεκεμβρίου σε Λεβαία και Βεγόρα, καθώς και στην πόλη του Αμιντέου με ώρα έναρξης, στις 11 από Λεβαία. 30 Δεκεμβρίου η Ένωση ταξιδεύει για την πόλη της Νάουσας με ώρα έναρξης στις 11. Και τέλος το έθιμο, ολοκληρώνεται ανήμερα των φώτων, στις 6 Ιανουαρίου σε Λιμνοχώρη Βαλτόνερα και Αναργύρους, με ώρα έναρξης στις 11 από το Λιμνοχώρι. Σας περιμένουμε όλους!